Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Καλησπέρα στους παρόντες. Χαίρομαι που είναι αρκετοί σήμερα. Και σε όσους έχουν συνδεθεί, που φαντάζομαι και στη συνέχεια. Ο σημερινός προσκεκλημένος είναι ο κ. Μίχας, ο οποίος δεν είναι προσκεκλημένος, είναι στέλεχος του τμήματος. Τέλειωσε πρόσφατα επιτυχώς τις εξετάσεις ειδικότητας και βρίσκεται με ένα άλλο καινούριο ρόλο στο τμήμα ως εξειδικευόμενος ειδικός και ακτινολόγος γιατρός στην επεμβατική ακτινολογία. Μας τον καλωσορίζουμε με αυτόν τον καινούριο ρόλο και θα μας μιλήσει σήμερα για την διαγνωστική προσέγγιση στα σπλαχνικά αγκία. Κύριε Μίχα, ο λόγος σας. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα και από την πλευρά μου να ευχαριστήσω τους καθηγητές, τον κύριο Πρασόπουλο και τον κύριο Χατζηδάκη για την τιμητική αυτή πρόσκληση. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά για μένα που συμμετέχω για 5η συνεχόμενη χρονιά στα μεταεκπαιδευτικά μαθήματα της κλινικής ακτινολογίας στο νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ. Το θέμα αφορά τη διαγνωστική προσέγγιση των παθήσεων των σπλαχνικών αγκίων. Είναι ένα ευρύ θέμα που αφορά διάφορες παθήσεις. Θα προσπαθήσουμε σχετικά σύντομα να τις διερευνήσουμε και όπως και τις απεικονιστικές μεθόδους που έχουμε στη διάθεσή μας που αφορούν στα αγκία των ενδοπεριτοναϊκών οργάνων. Το α και το μ, όπως ξέρουμε όλοι στην ακτινολογία, είναι η γνώση της ανατομίας. Έτσι και στη συγκεκριμένη περίπτωση, η σωστή γνώση της φυσιολογικής αρτηριακής και φλεβικής ανατομίας είναι πολύ σημαντική, όπως και των πιθανών παράπλευρων δικτύων που μπορούν να αναπτυχθούν. Εκτός όμως από τη φυσιολογική ανατομία, είναι σημαντική η γνώση και των διάφορων ανατομικών παραλλαγών, οι οποίες είναι πάρα πολύ συχνές στην περιοχή. Και είναι και πολύ σημαντικό να το γράφουμε, να τις αναγνωρίζουμε, να τις γράφουμε στο πόρισμά μας, ώστε και οι χειρουργοί που μπορεί μελλοντικά να χρειαστεί κάποια χειρουργική επέμβαση να γνωρίζουν τις ανατομικές παραλλαγές. Όσον αφορά την κοιλιακή αρτηρία, πιο συχνή ανατομική παραλλαγή είναι η έκφυση της κοινής υπατικής και της πληνικής αρτηρίας από το στέλεχος της κοιλιακής αρτηρίας και η έκφυση της αριστερής γαστρικής αρτηρίας ξεχωριστά από την κοιλιακή αορτή σε ένα ποσοστό 8 με 36%. Επίσης, σχετικά συχνές είναι η έκφυση της κοινής υπατικής και της αριστερής γαστρικής αρτηρίας από την κοιλιακή αρτηρία, ενώ η σπληνική αρτηρία να εκφύεται από την κοιλιακή αορτή. Σε ένα ποσοστό σημαντικό έχουμε κοινή έκφυση κοιλιακής αρτηρίας και άνω μεσεντερίου αρτηρίας από κοινό στέλεχος, ενώ σπανιότερα υπάρχει και η παραλλαγή να απουσιάζει τελείως η κοιλιακή αρτηρία και η αριστερή γαστρική, η σπληνική αρτηρία και η κοινή υπατική αρτηρία να εκφύονται ξεχωριστά από την κοιλιακή αορτή. Όσον αφορά την κοινή υπατική αρτηρία, η πιο συχνή παραλλαγή είναι η έκφυση της δεξιάς υπατικής από την άνω μεσεντέριο αρτηρία και ακολουθείται από την έκφυση της αριστερής υπατικής από την αριστερή γαστρική αρτηρία. Συχνά έχουμε και επικουρικές υπατικές αρτηρίες που εκφύονται από την άνω μεσεντέριο αρτηρία για τον δεξιό υπατικό λοβό και από την αριστερή γαστρική αρτηρία για τον αριστερό υπατικό λοβό. Επίσης, μπορεί να έχουμε έκφυση της κοινής υπατικής αρτηρίας από την άνω μεσεντέριο ή και κατευθείαν από την κοιλιακή αορτή. Ενώ είναι συχνό και η παραλλαγή η κοινή υπατική αρτηρία να έχει τριχασμό σε δεξιά αριστερή υπατική και σε γαστροδεκαδακτυλική αρτηρία. Όσον αφορά την άνω μεσεντέριο αρτηρία, εκτός από τις παραλλαγές που την αφορούν και είπαμε πιο πάνω, μπορεί να υπάρχει χαμηλότερη ή υψηλότερη έκφυση από το φυσιολογικό στην κοιλιακή αορτή, ενώ η κάτω μεσεντέριο αρτηρία σε ένα σημαντικό ποσοστό 11% μπορεί να εκφύεται από την άνω μεσεντέριο αρτηρία. Εκτός από το αρτηριακό δίκτυο, έχουμε και παραλλαγές και στο πυλοφλεβικό σύστημα, όπου η συμβολή της κάτω μεσεντερίου φλέβας μπορεί να είναι και από την άνω μεσεντέριο φλέβα και στην άνω μεσεντέριο φλέβα, ενώ μπορεί και η πηλαία φλέβα να τριχάζεται σε σπληνική άνω και κάτω μεσεντέριο φλέβα.
Οι διαγνωστικές μέθοδοι που έχουμε στη φαρέτρα μας για την απεικόνιση των σπλαχνικών αγκίων, των παθήσεων των σπλαχνικών αγκίων, είναι η αξιονική αγγιογραφία, η κλασική αγγιογραφία, η επεμβατική αγγιογραφία, η μαγνητική αγγιογραφία και το υπερηχογράφημα τρίπλεξ των αγκίων. Όσον αφορά την αξιονική αγγιογραφία, είναι φυσικά πολύ ευρέως διαδεδομένη μέθοδος για την απεικόνιση των σπλαχνικών αγκίων. Έχει πολλά πλεονεκτήματα, έχει πολύ υψηλή χωρική διακριτική ικανότητα και μας δίνει και τη δυνατότητα να αξιολογούμε και τα παρεγχηματικά όργανα της κοιλιάς. Έχει βέβαια και τα μειονεκτήματά της, όπως είναι η χρήση της ιοντίζουσας ακτινοβολίας και η παρενέργεια των ιωδιούχων σκιαγραφικών μέσων. Είναι απαραίτητο όταν κάνουμε αξιονική αγγιογραφία κοιλίας να κάνουμε και σάρωση πριν την χορήγηση ενδοφλέβιου σκιαγραφικού, γιατί μπορεί να μας βοηθήσει στην ανάδειξη των επασβεστώσεων των αγκίων, επασβεστωμένων αφυρωματικών πλακών, όπως επίσης μπορεί να βοηθήσει και στην ανάδειξη υπέρπυκνων θρόμβων ή εμβόλων εντός των σπλαχνικών αγκίων, ενώ μπορεί να βοηθήσει και σε περιπτώσεις που έχουμε μεσεντέριο ισχυμία, όπως θα δούμε και παρακάτω, με την υπέρπυκνη απεικόνιση του τυχώματος του εντέρου, λόγω αιμορραγιών που συμβαίνει κυρίως στην μεσεντέρια ισχυμία φλεβικής αιτιολογίας, φλεβικής θρόμβωσης. Είναι σημαντικό πάντα όταν κάνουμε αξιονική αγγιογραφία να δίνουμε κάποιο ουδέτερο σκιαγραφικό από του στόματος και όχι γαστρογραφίνη, που μπορεί να επιπροβάλλει στις αγκιακές δομές, όπως να δίνουμε νερό. Συνήθως δίνουμε 120 με 150 ml ιωδιούχου σκιαγραφικού μέσου υψηλής συγκέντρωσης. Όσο το δυνατόν ψηλότερο είναι το flow rate, τόσο το καλύτερο. Θέλουμε έναν μεγάλο φλεβοκαθετήρα σε καλή φλέβα, να έχουμε flash για να μειωθούν τα artifact. Η εξέταση γίνεται είτε με την τεχνική test bolus είτε με την bolus tracking, όπου τοποθετούμε το ρόι στην ανώτερη κοιλιακή, στην κατώτερη κατιούσα ορτή, και πάντα παίρνουμε και μια φλεβική φάση στα 60 με 70 δευτερόλεπτα μετά την έναρξη του σκιαγραφικού. Εξετάζουμε τις εικόνες σε λεπτές ανασυνθέσεις, εγκάρσιο, στεφανείο και οβελίο επίπεδο, και επίσης έχουμε τη δυνατότητα πιο προηγμένων τεχνικών που μας βοηθούν, όπως η MIP και η Volume Rendering τεχνική. Η μαγνητική αγγιογραφία γίνεται μετά φέρνει ακολουθίες προσανατολισμού σε εγκάρσιο, στεφανείο και οβελίο επίπεδο. Έχουμε επίσης ακολουθίες για την απεικόνιση. Πρέπει να πάρουμε των παρεχηματικών οργάνων, σταδίο προσανατολισμού και διάχυσης. Έχει τα πλεονεκτήματα ότι απουσιάζει η ιοντίζουσα ακτινοβολία και δεν έχουμε τα σκιαγραφικά που χρησιμοποιούνται στον αξιονικό με βάση το ιόδιο. Ωστόσο, έχει και τα μειονεκτήματά της, όπως ορισμένοι ασθενείς με μεταλλικά εμφυτεύματα έχουν αντένδειξη και υπάρχει και πιθανός κίνδυνος ανάπτυξης νεφρογενούς συστηματικής κλήρυνσης με τη χρήση του γαδολινίου σε ασθενείς που έχουν σοβαρή νεφρική ανεπάρκεια. Τις περισσότερες φορές έχουμε χαμηλότερη χωρική ανάλυση συγκριτικά με την αξιονική αγγιογραφία. Είναι μια πιο χρονοβόρα εξέταση και ερωτηματικό είναι το κόστος της. Εδώ βλέπουμε μαγνητική αγγιογραφία κοιλιάς σε στεφανιαίο επίπεδο, όπου βλέπουμε την ιδίως υπατική αρτηρία που χωρίζεται στην αριστερή και στην δεξιά υπατική και αγγιογραφία της άνω μεσεντερίου αρτηρίας. Η gold standard τεχνική για τη μελέτη βέβαια των αγκίων είναι η κλασική αγγιογραφία, η επεμβατική αγγιογραφία, όπου έχει υψηλή χωρική και χρονική ανάλυση και μας δίνει βέβαια και τη δυνατότητα πραγματοποίησης ταυτόχρονα της διάγνωσης και θεραπευτικών παρεμβάσεων εφόσον χρειάζεται, όπως η αγγιοπλαστική και ο εμβολισμός. Βέβαια, όπως ξέρουμε, είναι μια επεμβατική μέθοδος με αρκετές πιθανές επιπλοκές, οπότε πρέπει να είμαστε προσεκτικοί όταν γράφουμε στο πόρισμά μας, στείλουμε να πραγματοποιηθεί αυτή η εξέταση ή όταν εμείς οι ίδιοι είναι να την κάνουμε. Έχει χρήση ιοντίζουσας ακτινοβολίας, έχει ιωδιούχα σκιαγραφικά, έχει το μειονέκτημα ότι δεν απεικονίζει τους πέριξ των αγκίων ιστούς και δεν είναι βέβαια και ευρέως διαθέσιμη.
Τώρα, όσον αφορά το υπερηχογράφημα, ξέρουμε όλοι τα πολλά πλεονεκτήματα που έχει, όπως είναι απεικόνιση πραγματικό χρόνο και είναι εύκολα επαναλήψιμη τεχνική. Μπορούμε να την πραγματοποιήσουμε αρκετές φορές και είναι καλά ανοιχτή από τον ασθενή. Έχει το μειονέκτημα ότι στις παχύσαρκους ασθενείς έχουν περιορισμένη διεισδυτικότητα και μπορεί να επιπροβάλλουν εντερικές έλικες με περιεχόμενο. Έχει αρκετές εφαρμογές στην απεικόνιση των ενδοπεριτοναϊκών αγγείων, όπως των ενδοκυλιακών αγγείων, όπως είναι η πηλαία υπέρταση, η θρόμβωση, το σύνδρομο του μέσου τοξοειδού συνδέσμου και το σύνδρομο της άνομης εντερίου αρτηρίας, όπως θα δούμε και παρακάτω. Και επίσης μπορεί να είναι χρήσιμος για τον έλεγχο της χρόνιας μεσεντέρειας ισχαιμίας, όπως θα δούμε και πιο κάτω, παρακολουθώντας αυτούς τους χρονίως πάσχοντες ασθενείς, αξιολογώντας τις ταχύτητες ροής των αγγείων. Βέβαια, πρέπει να είναι σημαντικό για να γίνει σωστά η εξέταση και να μην γίνει άσκοπα, να υπάρχει, ο ασθενής να μην έχει καταναλώσει τροφή τουλάχιστον για 8 ώρες πριν την εξέταση και να μην έχει καταναλώσει φυτικές ίνες την προηγούμενη μέρα, για να μειώσουμε έτσι την πιθανότητα παρουσίας αέρα εντός των εντερικών ελίκων. Και περνώντας σε μερικές από τις πιο σημαντικές παθήσεις που αφορούν τα ενδοκυλιακά, τα αγγεία των ενδοπεριτοναϊκών σπλάχνων, έχουμε την ισχαιμία του εντέρου, που χωρίζεται σε οξεία που είναι στο 95% των περιπτώσεων, η πιο συχνή μορφή, και σε χρόνια που είναι στο 5% των περιπτώσεων. Η αιτιολογία μπορεί να είναι αρτηριακή, είτε να οφείλεται σε αθυροσκλήρωση των αρτηριών, είτε σε θρομβοεμβολική νόσο, είτε σε διαχωρισμό, είτε σε νομική δυσπλασία, είτε σε αγγείτες που είναι γενικά πιο σπάνιες στα ενδοκυλιακά αγγεία, στα ενδοπεριτοναϊκά αγγεία. Τώρα, όσον αφορά την φλεβική αιτιολογία, μπορεί να οφείλεται σε καταστάσεις υπερπυκτικότητας, σε συστηματικές νόσους, σε ενδοκυλιακές φλεγμονές όπως είναι η παγκρεατίτιδα, σε εξωτερική πίεση των φλεβών από όγκους ή σε λήψη αντισυλληπτικών, και υπάρχει και βέβαια και η μη αποφρακτική μεσεντέρεια ισχαιμία. Όσον αφορά τη χρόνια αρτηριακή μεσεντέρεια ισχαιμία, συνήθως αφορά ηλικιωμένους ασθενείς με αθυροσκλήρωση. Η αθυροσκλήρωση συμβαίνει συνήθως κοντά στην έκφυση των αρτηριών, και για να αναπτυχθεί συμπτωματολογία πρέπει να υπάρχει σημαντική στένωση πάνω από 70%, που να αφορά 2 ή περισσότερες από τις μεσεντέριες αρτηρίες. Σχετίζεται με περιφερική αρτηριακή νόσο και με στεφανία νόσο. Η κλινική εικόνα αφορά σε χρόνιο μεταγευματικό άλγος που έχουν οι ασθενείς, σε απώλεια βάρους, ναυτοί εμέτους έχουν συχνά, και έτσι μια αποστροφή προς την λήψη τροφής. Η θεραπευτική παρέμβαση συνιστάται σε ασθενείς που εμφανίζουν στένωση πάνω από 70% σε περισσότερους από 2 μεσεντέριους κλάδους, και βέβαια πρέπει να έχουν και την απαραίτητη κλινική συμπτωματολογία. Και η θεραπευτική παρέμβαση γίνεται κυρίως με την ενδοαρτηριακή αγγιοπλαστική. Απεικονιστικά, για να πούμε τη στένωση, εδώ έρχεται ο ρόλος του χρήσιμος ρόλος του υπερήχου, γιατί αυτοί οι ασθενείς είναι χρονίως πάσχοντες, επομένως μπορούμε να παρακολουθούμε τις ταχύτητες στην κοιλιακή αρτηρία και στην άνω μεσεντέριο αρτηρία με υπέρηχο. Όταν η ταχύτητα, η μέγιστη συστολική ταχύτητα στην κοιλιακή αρτηρία υπερβεί τα 200 cm ανά σεκόντ και στην άνω μεσεντέριο αρτηρία τα 275 cm ανά σεκόντ, έχουμε στένωση πάνω από 70%. Στην αξονική αγγιογραφία βέβαια θα έχουμε τις αθυρωματικές αλλοιώσεις στις αρτηρίες, στενώσεις των αυλών, την υπάχυνση και αυξημένες πυκνότητες του εντερικού τυχώματος. Συνήθως αφορά την φλεβική αιτιολογίας ισχαιμία, αλλά μπορεί να υπάρχει και στην αρτηριακή. Σε προχωρημένες περιπτώσεις έχουμε λέπτυνση του εντερικού τυχώματος με νέκρωση και γάγκρενα, υποεμπλουτιζόμενο τύχωμα στην αρτηριακή φάση, ενδοτυχωματικό αέρα ή αέρα εντός της πηλαίας φλέβας,
διάταση του εντερικού αυλού και ενδοπεριτονεϊκή συλλογή. Και σημαντικό είναι ότι σε αυτούς τους ασθενείς που είναι χρονίως πάσχοντες, στις περισσότερες περιπτώσεις έχει αναπτυχθεί εκτεταμένο παράπλευρο δίκτυο, το οποίο μπορούμε να αναγνωρίσουμε με την αξονική αγγιογραφία, και γι' αυτό το λόγο δεν έχουν και την οξεία συμπτωματολογία που υπάρχει στην οξεία αρτηριακή μεσεντέριο ισχαιμία. Η ψηφιακή αφαιρετική αγγιογραφία μας δίνει τη δυνατότητα, βέβαια, εκτός από τη διάγνωση, και τη δυνατότητα της θεραπευτικής παρέμβασης με αγγιοπλαστική. Στην οξεία αρτηριακή μεσεντέριο ισχαιμία, στην πλειονότητα των περιπτώσεων, οφείλεται σε θερομεμβολική νόσο, που σε αντίθεση με την αθυροσκλήρωση μπορεί να αφορά συχνότερα και πιο περιφερικούς αρτηριακούς κλάδους. Συνήθως αφορά την άνω μεσεντέριο αρτηρία και τους κλάδους της. Έχουμε την κλινική εικόνα εδώ της οξείας έναρξης, με εικόνα οξείας κοιλίας, και σε προχωρημένες περιπτώσεις με ισχαιμία και νέκρωση του εντέρου μπορεί να έχουμε απώλεια μεγάλων υγρών και να οδηγηθούμε σε κυκλοφορική καταπληξία. Στην αξονική αγγιογραφία, εκτός από τα υπόλοιπα συμπτώματα, τα υπόλοιπα σημεία μη ειδικά και ειδικά σημεία, μπορεί να έχουμε και ανάδειξη των εμβόλων και των θρόμβων, κυρίως σε μεγάλους κεντρικούς κλάδους, ενώ με τη βοήθεια της επεμβατικής αγγιογραφίας μπορούν να αναδειχθούν και έμβολα σε μικρούς περιφερικούς κλάδους, τα οποία στις περισσότερες περιπτώσεις δεν είναι δυνατόν να αναδειχθούν με την αξονική αγγιογραφία. Εδώ έχουμε σε μη τεχνική αξονική αρτηριογραφία, που βλέπουμε την απόφραξη της άνω μεσεντερίου αρτηρίας. Σε στεφανιαία ανασύνθεση βλέπουμε τη μεγάλη στένωση της άνω μεσεντερίου αρτηρίας κοντά στην εκφυσή της και την παρουσία εμβολικού υλικού σε περιφερικότερο σημείο της. Βλέπουμε την διάταση των εντερικών ελίκων της νίστιδας με λεπτό τείχομα και παρουσία αέρα εντός του τειχώματος. Και στην κλασική αγγιογραφία, όπου αναδεικνύεται πολύ καλά η απόφραξη της άνω μεσεντερίου αρτηρίας. Στην μεσεντέρια ισχαιμία φλεβικής αιτιολογίας συνήθως οφείλεται σε θρόμβωση της άνω μεσεντερίου φλέβας. Η αιτιολογία, όπως είπαμε, μπορεί να είναι καταστάσεις υπερπυκτικότητας, συχνά στο αντιφωσφολιπιδικό σύνδρομο, μπορεί να οφείλεται σε πηλαία υπέρταση, σε μια φλεγμονώδη διεργασία όπως η παγκρατίτιδα, σε πρόσφατη χειρουργική επέμβαση, σε τραύμα, σε λήψη αντισυλληπτικών, σε συστηματική νόσο, σε εξωτερική πίεση από όγκο, και πολλές περιπτώσεις είναι ιδιοπαθής, δεν αναβρίσκεται αίτιο. Στις περισσότερες περιπτώσεις έχουμε πιο βραδία κλινική πορεία συγκριτικά με την οξεία μεσεντέρια ισχαιμία αρτηριακής αιτιολογίας, εκτός εφόσον όταν αναπτυχθεί νέκρωση του εντερικού τειχώματος, που η εξέλιξη είναι ταχεία. Στην αξονική αγγιογραφία θα δούμε το έλλειμμα πλήρωσης των μεσεντέριων φλεβών, και φυσικά πολύ ειδικό σημείο στην φλεβικής αιτιολογίας μεσεντέρια ισχαιμία είναι η πάχυνση του εντερικού τειχώματος και οι αυξημένες πυκνότητες εντός αυτού λόγω αιμορραγίας. Και ειδικό σημείο είναι και το σημείο του στόχου. Θα δούμε είδημα στο μεσεντέριο λίπος. Σε προχωρημένες περιπτώσεις όπου έχουμε διατυχματική νέκρωση, θα δούμε την ανάπτυξη γάγκρενας και τα υπόλοιπα μη ειδικά σημεία ανάλογα με τη φάση της ισχαιμίας, ανάλογα με τη χρονική φάση της ισχαιμίας. Στην αξονική αγγιογραφία, σε φλεβική φάση, βλέπουμε, δεν ξέρω αν φαίνεται πολύ καλά, βλέπουμε την παρουσία εμβολικού υλικού εντός της άνω μεσεντερίου φλέβας και βλέπουμε και το σημείο του στόχου σε έλικες λεπτού εντέρου, όπου παρατηρείται παχυμένο τείχομα και διαστρωμάτωση αυτού, καθώς και την παρουσία ειδήματος στο μεσεντέριο λίπος. Στην διπλα εικόνα φαίνεται ακόμη καλύτερα η πάχυνση του τειχώματος των εντερικών ελίκων και η ειδηματώδης απεικόνιση του μεσεντέριου λίπους.
Επίσης, έχουμε και τη μη αποφρακτική μεσεντέριο ισχαιμία, που συνήθως εμφανίζεται σε νοσηλευόμενους ασθενείς σε βαριά κατάσταση, στην εντατική για παράδειγμα, σε ασθενείς που πάσχουν από καρδιακή ανεπάρκεια, έμφραγμα του μυοκαρδίου, ψηπτικό σοκ ή αιμορραγικό υπογεμικό σοκ, ή ή οφείλεται σε φάρμακα που προκαλούν γενικευμένη αγιοσύσπαση, όπως π.χ. η κοκαίνη. Στην αξιονική αγγιογραφία και στην DSA θα έχουμε όλα τα μη ειδικά σημεία της μεσεντέριας ισχαιμίας και επίσης θα παρατηρήσουμε ότι οι αρτηρίες και οι μεσεντέριες αρτηρίες και φλέβες είναι βατές, με μικρό ωστόσο εύρος αυλού. Περνάμε σε μια άλλη κατηγορία νοσημάτων, όπως είναι οι αιμορραγίες, τα ανεβρίσματα και τα ψευδοανεβρίσματα. Οι αιμορραγίες μπορεί να είναι τραυματικές ή αυτόματες, που περιλαμβάνουν ένα ευρύ φάσμα παθολογικών καταστάσεων, όπως διαταραχές πυκτικότητας, ρήξη όγκων και ανεβρισμάτων και ψευδοανεβρισμάτων, ή μπορεί να είναι ιατρογενείς που αφορούν επιλογές χειρουργείων ή επεμβατικών πράξεων. Στη διάγνωση κύριο ρόλο παίζει η αξιονική αγγιογραφία και η DSA, όπου θα αναδειχθεί η ενεργός εξαγγείωση του σκιαγραφικού είτε στην αρτηριακή είτε στη φλεβική φάση ανάλογα με το υπεύθυνο αγγείο. Τα ανεβρίσματα και τα ψευδοανεβρίσματα οφείλονται είτε σε αθυροσκλήρωση, είτε σε νομιώδη διπλασία, είτε σε νόσους κολαγόνου, σε φλεγμονή όπως η παγκρατίδα που προείπαμε, σε λίμωξη ή σε αγκιήτιδες. Η κατανομή τους, όσον αφορά την κατανομή τους, συχνότερο αγγείο που προσβάλλεται είναι η σπληνική αρτηρία, σε ποσοστό 60 με 80%. Ακολουθεί η υπατική αρτηρία, η γαστροδεκαδακτυλική αρτηρία, η άνω μεσεντέριος, η κοιλιακή αρτηρία, η νηστιδική κλάδη και η λοκολική αρτηρία και τέλος η κάτω μεσεντέριος αρτηρία. Συνήθως οι ασθενείς είναι ασυμπτωματικοί σε μικρά ανεβρίσματα ή ψευδοανεβρίσματα και η διάγνωση αποτελεί τυχαίο έβριμα. Ωστόσο, όταν μεγαλώσουν μπορεί να προκαλέσουν κοιλιακό άλγος και η ρήξη έρχεται σε ποσοστό 25% περίπου, ειδικά όταν είναι μεγαλύτερα από 2 εκατοστά και συστήνεται στις περιπτώσεις αυτές θεραπευτική παρέμβαση με ενδαγγειακό εμβολισμό. Η διάγνωση γίνεται με την αξιονική αγγιογραφία είτε με την DSA και η θεραπευτική αντιμετώπιση γίνεται είτε με εμβολισμό με τη χρήση coil είτε με stent. Και περνάμε στο σύνδρομο του μέσου τοξοειδού συνδέσμου, όπου έχουμε την συμπίεση της κοιλιακής αρτηρίας από το μέσο τοξοειδή σύνδεσμο του διαφράγματος. Είναι συχνότερο σε γυναίκες και σε λεπτούς σωματότυπους. Συνήθως οι ασθενείς αυτοί υπάρχουν από χρόνιο μεταγευματικό άλγος, που μπορεί να ανακουφίζεται στην όρθια θέση και να επιδεινώνεται στην ύπτια θέση λόγω της μετακίνησης του τοξοειδού συνδέσμου προς τα κάτω, κατά την ύπτια θέση. Οι ασθενείς αυτοί έχουν συχνά ναυτία και εμέτους και απώλεια βάρους. Στην αξιονική αγγιογραφία και στην DSA θα δούμε την εστιακή στένωση της εγγύης κοιλιακής αρτηρίας, συχνά με μεταστενωτική διάταση, και χαρακτηριστικό αποτελεί ότι δεν θα παρατηρήσουμε αξιόλογη αθυροσκλήρωση στο λοιπό αρτηριακό δίκτυο ούτε στην κοιλιακή αρτηρία. Και εδώ είναι χρήσιμος ο υπέρηχος, ο τρίπλεξ, καθώς η μέγιστη συστολική ταχύτητα πάνω από 200 cm ανά σεκόντ αναδεικνύει στένωση πάνω από 70%. Και χαρακτηριστικό είναι ότι έχουμε επιδείνωση των υπερηχογραφικών ευρημάτων real time κατά την εκπνοή του ασθενούς, όπου μπορεί η ταχύτητα να διπλασιαστεί από την εκπνοή συγκριτικά με την εισπνοή. Να έχουμε δηλαδή 200 μέγιστη συστολική ταχύτητα στην εισπνοή και στην εκπνοή να είναι 400. Βέβαια, απαραίτητο είναι η κλινική συσχέτιση πάντα, εφόσον ασθενή δηλαδή εμφανίζει και τα κλινικά συμπτώματα. Εδώ παρατηρούμε την σημαντικού βαθμού στένωση λόγω πίεσης από το μέσο τοξοειδή σύνδεσμο της κοιλιακής αρτηρίας σε οβελιαίο και σε εγκάρσιο επίπεδο, σε αυτό το σημείο. Και στο σύνδρομο της άνω μεσεντερίου αρτηρίας, που αποτελεί σπάνια επίκτητη νόσο, και αυτή η νόσος συχνά εμφανίζεται σε ασθενείς που έχουν λεπτό σωματότυπο και έχουν εμφανίσει μεγάλη απώλεια και απότομη απώλεια βάρους.
εμφανίζεται λόγω της οξείας γωνίας της έκφυσης της άνω μεσεντερίου αρτηρίας που συμπιέζει την τρίτη μοίρα του δωδεκαδακτύλου. Η κλινική εικόνα μπορεί να είναι οξεία ή χρόνια με συμπτώματα απόφραξης του δωδεκαδακτύλου. Και εδώ τον κύριο ρόλο θα παίξει η αξονική αγγιογραφία και ο υπέρηχος, όπου όταν η αρτομεσεντέρια γωνία είναι μικρότερη από 25 μοίρες, η αρτομεσεντέρια απόσταση είναι μικρότερη από 8 έως 10 χιλιοστά και σε συνδυασμό πάντα με την κλινική εικόνα του ασθενούς μπορούμε να βγάλουμε τη διάγνωση. Στον υπέρηχο, όπως βλέπουμε, την σημαντική διάταση του στομάχου και την κατακράτηση του περιεχομένου. Βλέπουμε την κοιλιακή αορτή και την άνω μεσεντέριο αρτηρία, ενώ έρχεται η τρίτη μοίρα του δωδεκαδακτύλου, περνάει ανάμεσα και συμπιέζεται μεταξύ αυτών των δύο αγκιακών δομών, όπου αυτό έχει χαρακτηριστεί και ως σημείο ράμφους που δίνει το δωδεκαδάκτυλο. Και σε οβελιαίο επίπεδο βλέπουμε την έκφυση της άνω μεσεντερίου αρτηρίας, πόσο μικρή γωνία και απόσταση σχηματίζει με την κοιλιακή αορτή. Συμπερασματικά, λοιπόν, υπάρχουν διάφορες διαγνωστικές μέθοδοι για την απεικονιστική διερεύνηση των παθήσεων των σπλαχνικών αγκίων και πολλές φορές ο συνδυασμός τους, σε συνάρτηση με την κλινική εικόνα και το ατομικό αναμνηστικό, οδηγούν στη σωστή διάγνωση. Επομένως, κρίνεται απαραίτητη η σωστή επιλογή και η βέλτιστη αξιοποίηση των διαθέσιμων απεικονιστικών τεχνικών που έχουμε στη φαρέτρα μας για την έγκαιρη και τη σωστή διάγνωση και για την ελαχιστοποίηση, βέβαια, των ανεπιθυμήτων παρενεργειών. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Βασίλη, για την πολύ καλή ανασκόπηση. Ήταν συνοπτική, αλλά ήταν και περιεκτική συγχρόνως. Όντως, οι αγκιακές παθήσεις, ειδικά σε επίπεδο εφημερίας, επιγόντων περιστατικών, έχουν μια τάση να υποδιαγνώσκονται. Επομένως, κανείς πρέπει, παρότι έχουν τραγικές συνέπειες, η καθυστέρηση χρόνου διάγνωσης, δηλαδή, μπορεί να έχει τραγικές συνέπειες. Όμως, καλό είναι κανείς να έχει στο νου του τις αγκιακές παθήσεις, που είναι συχνότερες από ό,τι φανταζόμαστε και μπορεί να προκαλέσουν πολλά οξέα σύνδρομα. Χρειάζεται λοιπόν λίγο περισσότερη προσοχή προς αυτή την κατεύθυνση. Και με τα άμεσα σημεία που προϋποθέτουν μια καλή τεχνική, αλλά και με τα έμεσα σημεία που προϋποθέτουν μια παρατηρητικότητα. Επομένως, ειδικά στους ηλικιωμένους ανθρώπους στην εντερική ισκαιμία, σε οξύες καταστάσεις, καλό είναι να τις σκέφτεστε πολύ πιο συχνότερα από ό,τι τις σκέφτεστε ως τώρα. Η γρήγορη διάγνωση έχει σημασία, αλλιώς το παιχνίδι χάνεται. Δεν ξέρω αν θέλει κανείς να ρωτήσει κάτι άμεσα ή να έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε τα περιστατικά που θα ρωτήσει ο κ. Μιχαλόπουλος και μετά μπορεί να γίνει ένα χρόνο συζήτηση. Ας προχωρήσουμε με τα περιστατικά. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Αριστοτέλης Μιχαλόπουλος, είμαι ειδικευόμενος ακτινολογία στο νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ και θα σας παρουσιάσω κάποια περιστατικά σχετικά με το θέμα που ανέφτυξε εκτενώς ο κ. Μίχας. Το πρώτο περιστατικό είναι περιστατικά από το αρχείο του νοσοκομείου μας όλα. Το πρώτο περιστατικό πρόκειται για άντρα 71 ετών, ο οποίος έχει πρόσφατο ιστορικό χειρουργείου Whipple. Σε μεταχειρητικό έλεγχο από την αξονική αγγιογραφία διαπιστώθηκε μια βλάβη στην υπατική αρτηρία, η οποία αποδόθηκε σε ανέβρισμα ή ψευδοανέβρισμα και παραπέμφθηκε στο νοσοκομείο μας για ενδαγγειακή αντιμετώπιση στον αγγιογράφο. Στην αρτηριακή φάση, από την αξονική αγγιογραφία, αυτή δεν είναι από το νοσοκομείο μας, είναι αυτή που μας στείλανε. Βλέπουμε μια πλουτιδόμενη βλάβη στην αρτηριακή φάση, η οποία βρίσκεται στην πορεία της υπατικής αρτηρίας, η οποία στην πηλαία φάση παραμένει αμετάβλητη, ίσως και με λίγο πιο έντονο εμπλουτισμό, όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Στον υπέρηχο που πραγματοποιήθηκε, βλέπουμε τη βλάβη με ροή 2 κατευθύνσεων μέσα στο εσωτερικό της και ένα αγκιακό μίσφο, με τον οποίο ήταν λίγο δύσκολη απεικόνηση, με τον οποίο προφανώς επικοινωνεί με την υπατική αρτηρία. Στην αγγιογραφία που πραγματοποιήθηκε, βλέπουμε την υπατική αρτηρία και τη βλάβη που έχει χαρακτηριστικά ψευδοανευρίσματος, ουσιαστικά όπως φάνηκε και στον υπέρηχο. Στη συνέχεια έγινε καθετηριασμός του μίσχου της βλάβης με μικροκαθετήρα και έγινε έγχυση θρομβίνης στο εσωτερικό της υπό συνεχή υπερηχογραφική παρακολούθηση.
Δεν συμπεριέλαβα τις εικόνες του υπέρηχου, γιατί ουσιαστικά έγινε έγχυση τρομβίνης μέχρι να παρατηρήσουμε την διακοπή της ροής και το τελικό αποτέλεσμα δείχνει πλήρη επίσχεση της ροής προς την βλάβη. Αυτή η βλάβη αποδίδεται πιθανώς είναι πιθανώς τραυματική αιτιολογία από το χειρουργείο, αλλά θα μπορούσε να οφείλεται και σε χημειοθεραπείες τις οποίες είχε υποστεί ο συγκεκριμένος ασθενής. Το επόμενο περιστατικό είναι από το νοσοκομείο μας πάλι τον προηγούμενο μήνα και μας ξενύχτησε λίγο όλο το προσωπικό του νοσοκομείου. Είναι ένας άντρας 64 ετών, ο οποίος είχε προσέλθει στο τμήμα επίγοντων περιστατικών λόγω μέλλον κοινώσεων από 2 ημερών. Δεν είχε κάτι αξιοσημείωτο από το ατομικό του αναμνηστικό, ενώ ανέφερε λήψη μη στεροειδών αντιφλεγμονωδών φαρμάκων λόγω σφιαλγίας. Ο εργαστηριακός έλεγχος ανέδειξε ευρήματα ανεμίας και έγινε εισαγωγή για περαιτέρω διερεύνηση. Την επόμενη μέρα πραγματοποιήθηκε γαστροσκόπηση, η οποία δεν έδειξε ευρήματα αιμορραγίας και έδειξε ευρήματα βολβίτιδας. Κατά τη δεύτερη μέρα νοσηλείας έκανε ένα επεισόδιο μεγάλης αιματοχεσίας και συνεπώς πραγματοποιήθηκε μια αξιολογική αγγιογραφία κοιλίας προς διερεύνηση. Βλέπουμε στην αρτηριακή φάση ενεργό εξαγγείωσης και γραφικού μέσου εντός του αυλού του δωδεκαδακτύλου, είναι στο όριο δεύτερης με τρίτης μοίρας, και το ίδιο έβριμα σε πηλαία φάση. Εικόνες είναι MIP οι εικόνες, για να φαίνεται λίγο καλύτερα και ο αυλός, ενώ έτσι φαίνεται σε μια στεφανία ανασύνθεση. Με βάση αυτό το έβριμα πραγματοποιήθηκε εκ νέου γαστροσκόπηση, χωρίς να αναδειχθεί στη αιμορραγίας και πάλι, αλλά τοποθετήθηκαν αιμοστατικά κλιπ σε σημείο που παρατηρήθηκε προϋπάρχουσα αιμορραγία. Στη συνέχεια, παρά τις μεταγγίσεις που πραγματοποιήθηκαν, η ανεμία παρέμεινε, οπότε έγινε διερεύνηση πλέον, παραπέμφθηκε στον αγγιογράφο για περαιτέρω διερεύνηση. Ενδεικτικά μία αγγιογραφία από την υπατική αρτηρία που βλέπουμε και τη γαστροδεκαδακτυλική. Έγινε διερεύνηση όλων των αρτηριών και της άνω μεσεντέριου αρτηρίας και του τρίποδα, καθώς και της κάτω μεσεντέριας. Για οικονομία χρόνου δεν θα τις δείξουμε όλες. Δεν αναδείχθηκε αιστεία ενεργού εξαγγείωσης και αγραφικού. Όμως, λόγω της κατάστασης του ασθενούς, πραγματοποιήθηκε εμπειρικός εμβολισμός της γαστροδεκαδακτυλικής αρτηρίας με μικροσπειράματα. Δυστυχώς, ο ασθενής μετά από λίγες μέρες κατέληξε. Και αυτή η αιμορραγία αποδίδεται πιθανότατα σε διάτρηση έλκους, η οποία προκλήθηκε από τη λήψη των μη στεροειδών αντιφλεγμονωδών φαρμάκων. Το επόμενο περιστατικό είναι κατά κάποιο τρόπο παρόμοιο, αλλά όχι ίδιο. Ο ασθενής αυτός προσήλθε στο ΤΕΠ λόγω μέλλον και νόσων πάλι από 2 ημερών, από τον ακόμα χαμηλότερη αιμοσφαιρίνη και αιματοκρίτη σε σχέση με τον προηγούμενο ασθενή. Οπότε πραγματοποιήθηκε μια αγγιογραφία κοιλίας. Γιατί... Αυτά ήταν βίντεο. Κάτι έχει γίνει. Λοιπόν, όχι, με συγχωρείτε. Στην αρτηριακή φάση βλέπουμε ενεργό εξαγγείωσης και αγραφικού ενδοαυλικά σε μια έλικα της νύστιδας και το ίδιο έβριμα στην πηλαία φάση. Τώρα, σε τι διαφέρει αυτός ο ασθενής με τον προηγούμενο? Είναι ασθενής που παρακολουθείται από τους γαστρεντερολόγους του νοσοκομείου. Από το ιστορικό του έχει ανεπάρκεια του παράγοντα von Willebrand, σοβαρή στένωση της αορτικής βαλβίδας και αγκιοδυσπλασίες του λεπτού εντέρου, οι οποίες είχαν διαγνωστεί στο παρελθόν με ενδοσκόπηση από κάψουλα. Ήταν δηλαδή μετά το 12 δάκτυλο. Όλα αυτά οδηγούν σε υποτροπιάζουσες αιμορραγίες λεπτού εντέρου και ανεμία. Όλα τα παραπάνω συνιστούν το σύνδρομο Χέιντε, το οποίο χαρακτηρίζεται από αυτά που είπαμε. Και λόγω της κατά τη ροή του αίματος από την αορτική βαλβίδα, η οποία παρουσιάζει μεγάλη στένωση, ενεργοποιείται ο παράγοντας von Willebrand, και προσομοιάζει μια κατάσταση σαν να υπήρχε βλάβη στο ενδοθήλιο, σαν να υπήρχε κάποια αιμορραγική κατάσταση. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει κάποια βλάβη για να ξεκινήσει η διαδικασία της πήξης,
ο παράγοντας μεταβολίζεται και σιγά σιγά καταναλώνεται. Οπότε αυτοί οι ασθενείς έχουν χαμηλό αυτόν τον παράγοντα και έχουν προδιάθεση για αιμορραγίες από τα μικρά αγκία, όπως και σε αυτούς τους ασθενείς. Κατά τη διάρκεια των νοσηλειών του είχε μεταγγιστεί επανειλημμένα και έλαβε θεραπεία με τη σωματοστατίνη, ενώ στους πρόσφατους επανελέγχους δεν παρουσίασε σημεία αιμορραγίας πεπτικού ούτε ανεμία. Η θεραπεία βέβαια είναι αντικατάσταση της αορτικής βαλβίδας και δεν ξέρω γιατί δεν έχει γίνει μέχρι τώρα, γιατί το περιστατικό το γνωρίζω, μπορεί να έχει ενστάσεις ο ασθενής, δεν το γνωρίζω. Μπορεί να γίνει με εμβολισμό ή καυτηριασμό των αγκιοδυσπλασιών, ενώ η κολεκτομή είναι ίστατη λύση. Ενδεικτικά κάποιες εικόνες από την ενδοσκόπηση, βλέπουμε τις αγκιοδυσπλασίες, όπως φαίνονται εδώ, και έκανε και σε μας αγκιογραφία. Αυτή είναι μια εικόνα από τη βιβλιογραφία. Εμάς δεν ανέδειξε, είχε παραπεμφθεί για αντιμετώπιση, αλλά δεν αναδείχθηκε ούτε αιστεία αιμορραγίας, ούτε κάποια αγκιοδυσπλασία. Συνεπώς, έτσι στην κλασική αγκιογραφία, κάπως έτσι φαίνονται αυτές οι αγκιοδυσπλασίες. Στην προκειμένη περίπτωση είναι στο παχύέντερο, βέβαια. Ο ασθενής παρακολουθείται και στον τελευταίο επανέλεγχο είναι βελτιωμένος, όπως αναφέραμε ήδη. Το επόμενο περιστατικό πρόκειται για άντρα 93 ετών, ο οποίος προσήλθε στο τμήμα των πηγωδών περιστατικών λόγω ευνίδιου και διάχυτου κοιλιακού άλγους, παρουσίασε ευαισθησία στο δεξιό λαγόνιο βόθρο και απουσία εντερικών ήχων κατά την ακρόαση. Ενώ από τον εργαστηριακό έλεγχο τα πιο αξιοσημείωτα ευρήματα ήταν η αύξηση της αντιδρόσης πρωτεΐνης και της προκαλσιτονίνης, που είναι ένας δείκτης μικροβιαιμίας. Στην αξονική αγκιογραφία που πραγματοποιήθηκε, λόγω της κατάστασης του ασθενούς, δυστυχώς δεν είναι textbook όλα τα περιστατικά. Η αγκιογραφική τεχνική δεν ήταν και η καλύτερη, αλλά δουλεύουμε με αυτό που έχουμε αναγκαστικά. Σε αυτή την περίπτωση βλέπουμε βλέπουμε μια μεγάλη επασβεστομένη αθυρωματική πλάκα στην έκφυση της άνομης εντέριου αρτηρίας, η οποία προκαλεί απόφραξη αυτής, ενώ κάποιοι περιφερικοί κλάδοι, τώρα στην προκειμένη, εδώ πέρα ίσως και να μην φαίνεται, κάποιοι περιφερικοί κλάδοι διαφτίσεις και αγραφούνται, πιθανώς παίρνουν αίμα από τα αναστοδηματικά τόξα του ριολάν. Στο δεξιό λαγόνιο βόθρο, λοιπόν, και πιο χαμηλά, βλέπουμε διάταση του ανιόντος κόλου και του τυφλού, με ασαφοποίηση του τυχώματός του, παρουσία αέρα ενδοτυχωματικά, καθώς και υγρικές συλλογές ρύπανση του επιχώριου λίπους. Σε ένα πιο σκληρό παράθυρο θα δούμε, φαίνεται καλύτερα ο αέρας ο ενδοτυχωματικός αέρας, καθώς και πιο χαμηλά στην πίελο βλέπουμε φυσαλίδες αέρα σε τελικούς κλάδους της άνομης εντέριου φλέβας. Τα παραπάνω ευρήματα αποδίδονται προφανώς σε ισχυμία του εντέρου. Και σε βελιά ανασύνθεση, η αθυρωματική πλάβη που προκαλεί απόφραξη της άνομης εντέριου αρτηρίας. Ο ασθενής χειρουργήθηκε, πραγματοποιήθηκε δεξιά κολεκτομή με τελική ηλιοστομία και καρσοστομία. Και ενώ βελτιωνόταν παρά την ηλικία του, παρουσίαζε βελτιούμενη πορεία κατά την νοσηλεία του στη μονάδα εντατικής θεραπείας, όμως παρουσιάστηκε μια ενδονοσοκομιακή λίμωξη και τελικά κατέληξε. Το τελευταίο περιστατικό πρόκειται για γυναίκα 67 ετών, η οποία προσήλθε στο τμήμα επιγόντων περιστατικών λόγω προλιποθυμικού επεισοδίου, χωρίς να αναφέρεται όμως πτώση από την ίδια και τη συνοδό της. Είχε χαμηλή αρτηριακή πίεση και από τον εργαστηρικό έλεγχο ευρήματα ανεμίας, ενώ από το ατομικό αναμνηστικό αναφέρει και αυτή μεγάλη βαθμού στένους της αορτικής βαλβίδας και ένα μόρφωμα μήτρας. Η χαμηλή αρτηριακή πίεση αποδόθηκε αρχικά στην στένωση της αορτικής βαλβίδας που έχει ασθενής και έγινε προς προληπτική εισαγωγή και παρακολούθηση σε στεφανία μονάδα. Την επόμενη μέρα όμως παρουσίασε αιμοδυναμική αστάθεια και καταπληξία και συνεπώς ζητήθηκε μια αξονική αγκιογραφία προς διερεύνηση. Προχωρώντας στην εξέταση, βλέπουμε υγρική συλλογή περιπατικά και πέριξ του σπληνός, ενώ στην πορεία της σπληνικής αρτηρίας, εδώ και εδώ,
βλέπουμε κάποιες εμπλουτιζόμενες οειδείς βλάβες, οι οποίες στην πηλαία φάση σκιαγράφησης εμπλουτίζονται πιο έντονα, ενώ παρατηρείται και ενεργός εξαγείωση σκιαγραφικού ενδοκυλιακά. Επιπλέον παρατηρούνται υγρικές συλλογές τόσο στη δεξιά όσο και στην αριστερή παρακολική άβλακα και υγροϊγρικό επίπεδο ή επίπεδο αιματοκρίτη που συνηγορούν υπέρ αιμορραγικών συλλογών, καθώς και η συλλογή στην ελάσσονα πύλη. Εδώ πέρα βλέπουμε μία VR εικόνα. Επειδή δεν ήταν και πολύ καλή τέτοιο, δεν μπόρεσα να κάνω κάτι καλύτερο. Βλέπουμε εδώ πέρα τις αγκιακές βλάβες στην πορεία της σπληνικής αρτηρίας, με συγχωρείτε. Η ασθενής χειρουργήθηκε, αλλά δυστυχώς μετά από λίγες ημέρες κατέληξε στη μονάδα. Η βιβλιογραφία όσον αφορά το σύνδρομο Haight που αναφέρθηκε, και πριν κλείσω την παρουσίασή μου, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Μίχα για την καθοδήγηση, τους συνειδικευόμενους μου, την Κατερίνα Τιτζαουλιά και τον Αντώνη τον Χατζιντούνα, που βοήθησαν στην επιλογή ορισμένων περιστατικών, καθώς και τους γαστρεντερολόγους του νοσοκομείου μας. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Και αυτά τα λιγότερο συχνά, και τα συχνά, μάλιστα γι' αυτό το τέταρτο που έδειξες, που είναι μην τύχει στον άλλο, αλλά μην τύχει σε κάποιον που είναι σε εφημερία και το χάσει. Αλλά και αυτά που μας έδειξες πιο σπάνια ήταν πιο ενδεικτικά. Το πρώτο είχε μια χειρουργηματική αντιμετώπιση. Νομίζω θα έπρεπε αυτό να γραφτεί. Έχουμε τη συνένεση του ασθενούς. Τι συμβαίνει αν είναι και ακτινολόγος. Αλλά θα μπορούσατε να το γράψετε αυτό, γιατί δεν υπάρχει πολλά στην βιβλιογραφία. Είναι κρίμα από τη στιγμή που είναι τόσο καλή αντιμετώπιση και σαν περιστατικό είναι σπάνιο σε επιλογή βοήθου να κάνει ανέβρισμα και η αντιμετώπιση ήταν εξαιρετική. Και έχουμε και ένα follow-up που δείχνει ότι όλα είναι καλά. Επομένως, αυτό αξίζει να γραφτεί. Όσοι είναι πλάγιστοι σε αυτό, τους ενθαρρύνω να το κάνουν. Και μπράβο σου, κύριε Βοσκόλη, στο τέλος, ότι κάθε προσπάθεια είναι ομαδική δουλειά και όχι ατομική. Όποιος θέλει να σχολιάσει κάτι ή να ρωτήσει, ασφαλώς νομίζω ο κ. Μίχας θα έχει κάθε διάθεση να τα συζητήσει. Κάποια ερώτηση, κάποιο σχόλιο, κάποια παρατήρηση. Να σχολιάσω το συγχαρητήρια και στους δύο, ότι πράγματι είναι, επειδή το αγκιακό δεν το αρτηριακό φύλλο δεν εξαπλώνεται σε όλο το σώμα, ανεξάρτητα με την πάθηση για την οποία έχει έρθει ο ασθενής. Υποχρεωτικά και με τις εγχύσεις που κάνουμε σε αρτηριακή διάθεση. Οι λήψεις που παίρνονται μοιραία, ο ακτινολόγος θα πρέπει να είναι alert για οποιαδήποτε αγκιακή βλάβη, ανεξάρτητα την υποκείμενη νόσο ή λόγω για τον οποίο μπαίνει ο ασθενής στο νοσοκομείο. Υπάρχουν πολλές παθήσεις που συνδέονται με τα προβλήματα στα επίγοντα, αλλά υπάρχουν και προβλήματα σε ογκολογικούς ασθενείς, επιπλοκές, πραγματικές επιπλοκές, όπως από αντιπικτικά κτλ. Οπότε, αυτό που λέμε τα αγκαία είναι πολύ εξειδικευμένα κομμάτι, στην ουσία ισχύει όταν μπαίνουν στο θεραπευτικό κομμάτι. Δηλαδή, για το γενικότερο διαγνωστικό, δυστυχώς, με όποιο σύστημα και αν ασχολείται κανείς είναι το αγαπημένο του, επιπροβάλλονται και οι αγκαίες παθήσεις. Οπότε θα πρέπει πάντα να χτενίζει το μάτι του ακτινολόγου, εξάρτητα όπως θα δει την εξέταση, να περάσει καλό ένα μάτι εστιάζοντας τα αγκαία, ασχετά με το πρόβλημα. Και αν βέβαια υπάρχει κάτι το οποίο κρίνει, γι' αυτό κάνουμε τα μαθήματα πεπατής ακτινολογίας, για το γενικό ακτινολόγο, διότι οτιδήποτε μπορεί να υποπέσει στην λήψη σας, καλό είναι διαγνωστικά να υπάρχει μια υποσημείωση ότι αυτό είναιάδε θέμα, αλλά να γίνει η κλινική συνεκτίμηση που γράφει πολύ και πιθανή, δεν το κάνουμε, και πιθανή συνεννόηση για εμβατική ή εχθροπατική διαδικική αντιμετώπιση. Χαίρομαι και εγώ που είμαι
Στην ουσία σήμερα είμαστε απαρτία. Απαρτία δεν είμαστε, αλλά για τους ελληνικούς. Και να θυμίσω σε αυτό το σημείο και για όσους μας ακούνε ότι την Παρασκευή αρχίζει το Πανελλήνιο της Ακτινολογίας. Πολλά περισσότερα αγκαία και διαγνωστικό κομμάτι. Για όσους θέλουν να παρακολουθήσουν, είναι όλοι πρόσδεκτοι στο ξενοδοχείο ΜΕΤ από την Παρασκευή του Πανελλήνιου. Πολύ ωραία, κάποια ερώτηση, κάποιο σχόλιο από κανέναν από τους συναδέλφους που μας παρακολουθούν. Όχι, μας το μήνυμα είναι προσέχετε και τα υγεία, καλά τα είπε και το Παντάκης. Και μην ξεχνάτε και σε εξετάσεις ρουτίνας, όταν βλέπετε μια ακροσυλλογική πλάκα στην άνω μεσητέρια, που είναι σχετικά μεγάλη, γράφετε τι υπάρχει, να είναι εν γνώση του ασθενούς, των όποιων γιατρών εμπλέκονται με αυτόν, ότι είναι ένας ασθενής υψηλού κινδύνου. Δηλαδή, μην το περνάτε όποτε βλέπετε περίεργα πράγματα έτσι, σχολιάζετε τι υπάρχουν. Γιατί αυτοί οι ασθενείς έχουν περισσότερο ρίσκο. Οκ. Αν δεν έχουμε κάτι άλλο, ευχαριστούμε και τον κύριο Μίχα και τον κύριο Μιχαλόπουλο. Ήταν έτσι, και ουσιαστική και απόλυτα περιεκτική. Όλους τους εσάς που ήσασταν εδώ. Καλή συνέχεια στο απόγευμα σας.